Περιμένει ο λαός πώς και πώς. Εννοείται, ο λαός μας πλέον γίνεται εκατοντάδες χιλιάδες, βλέπω. Ο χαμός του χαμού θα γίνει. Αλλά πριν πούμε τα δικά μας τάβα μου, πρέπει να εστιάσουμε στη φωτιά στη Χαλκιδική. Έχουμε φωτιά σε εξέλιξη. 60, στο δεύτερο πόδι, λέει, εκεί του Αλέκου το πόδι που λέμε, το γνωστό, ναι, το Αλεκοπόδι. Καβορότρυπες, δίπλα σε σάρτη. Το άλλο, το άλλο. Ποιο είναι το άλλο? Το άλλο. Το άλλο. Καλαμίτσι. Όχι, όχι, που είναι ο δρόμος, ένας δρόμος, σπίτια και μόνο θάλασσα και ψαροταβέρνες. Πώς το λένε εκείνο εκεί? Και πού να ξέρω εγώ το ξαφνικά, με λες πώς το λένε. Ένα, πώς το λένε ξαφνικά, πώς το λένε. Πριν το Μαρμαρά, αριστερά, μετά την Νικήτη. Πώς το λένε. Τέλος πάντων, δεν θα ψάξουμε το πώς το λένε. Το... Άσε με Σταύρο, θα ψάξουμε 100 ώρες. Λοιπόν, πρώτον πηγαίνω μακριά το Σταύρο. Απομακρύνω το Σταύρο από κοντά μου, ο οποίος είναι άρρωστος, έτσι, και ψάχνει εμάς τώρα να μας κολλήσει. Είναι σαν αυτές τις χαρακτηριστικές περιπτώσεις, έτσι, που είναι με τα σκυλιά που περνάνε δίπλα σου, ορμάνε, σε δαγκώνουν, έχεις πρόβλημα και σε λέει αυτός που έχει το σκυλί ο ιδιοκτήτης. Αχ, πρώτη φορά συμβαίνει αυτό, Λίζα. Και εσύ είσαι με τα αίματα. Γι' αυτό προφυλαχτείτε από το Σταύρο σήμερα. Είναι άρρωστος. Ρε, μπουκωμένος είμαι. Άστο μες το μπουκωμένος. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, είπαμε φωτιά της Χαλκιδικής. Σβήστε την κύριε πυροσβέστες. 60 άτομα δουλεύουν εκεί. Αεροπορίες έχουμε, αεροπλάνα και τέτοια. Να γίνει δουλειά σωστή. Γιατί είναι η Χαλκιδική της καρδιάς μας. Απλά είναι τα πράγματα. Να μην κινδυνεύσει κόσμος. Είναι πολύ σοβαρό. Πέρα από τη χιουμοριστική διάθεση που έχουμε για τα άλλα θέματα, εδώ μιλάμε για την απόλυτη σοβαρότητα. Αλέκο, τι άποψη έχεις για τη Χαλκιδική δεύτερο πόδι, το εκεί που ελέγχεις το χώρο σου? Ναι, η φωτιά είναι... δεν είναι καλό πράγμα. Είναι κοντά στη Σάρτη. Ξεκίνησε από τις Καβορότρυπες που όλοι γνωρίζουν πού ακριβώς είναι. Τώρα πιστεύω δεν έχω, επειδή είμαι εδώ στη Θεσσαλονίκη, δεν έχω τελευταίες πληροφορίες και εικόνα. Κλείνει το κομμάτι, αλλά... κλείνει το κομμάτι, ναι, φωτιά, γιατί δεν θα προλάβουμε. Έχουμε μία ώρα και σήμερα γίνεται ψιλοπόλεμος. Έτσι, και δεν έχουμε τώρα τον Αλέκο τι έγινε με τη φωτιά. Να θα μας τρελάνει. Να πούμε λίγο ότι έχουμε σελίδα στο Facebook, να γράφονται. Μπράβο. Φυσικά, πες, έλα στο φάκι μας, πες σελίδα στο Facebook και γίνεται χαμός. Έχουμε φτάσει στα 500 like, αποθεώνεστε. Όλοι, όλοι, αποθεωνόμαστε. Πήγαμε κουβά, αλλά ο κουβάς ήταν βασιλικός. Εννοείται ότι θα πάνε κουβά με 7 μάτς και με 8. Εννοείται. Εμείς θα πάμε κουβά πιο μεγάλο όταν βάζουν 7 και 8. Να καταλαβαίνουν πότε κάνουμε χιούμορ. Οπότε λοιπόν, μπορείτε να κάνετε like στην επίσημη σελίδα στο Facebook, όπου είναι ο Βασιλιάς με ελληνικούς χαρακτήρες, Bilibero 107,4. Να δώσουμε πολλά χαιρετίσματα στον Κωνσταντίνο, ο οποίος έστειλε μήνυμα και μας είπε να ενημερωθεί λέει ο Βασιλιάς στον αέρα ότι υπάρχουν ακροατές στο Ντουμπάι που ακούν άλλοτε ζωντανά, αλλά κυρίως από επανάληψη τις εκπομπές λόγω εργασίας. Ο Κωνσταντίνος δουλεύει σε αεροπορική εταιρεία. Θερμούς λοιπόν χαιρετισμούς. Πάρε μια τελεία. Από ασπρόμαυρους αεροσυνοδούς. Ή στην Ντουμπάι, ξέρω. Τα φιλιά μας στον Κωνσταντίνο. Εκεί για να πάει μια αεροσυνοδός πρέπει να είναι 1,87 και πάνω. Over 1,87. Ναι. Εντάξει, και τα κριτήρια είναι ακραία. Ακραία, δεν πρέπει να έχουν τατουάζ και τέτοια αυτά. Ναι, εντάξει. Και λογικά είναι αυτά. Ναι, τέλος πάντων. Σε ακούνε σένα. Όλους μας ακούνε. Ναι, εντάξει, λέμε. Όλους. Η επιτυχία είναι κοινή. Ναι. Και ο θρίαμβος έρχεται συνέχεια. Ναι. Έτσι, από χωματόδρομο είπαμε, θέλουμε να το κάνουμε autobank. Εδώ στο Λίμπερο το 107,4 θα γίνεται χαλασμός. Ναι. Να αναφερθούμε λίγο αθλητικά. Ναι. Έτσι, σε αθλητικά κομμάτια. Ο Αντετοκούνμπο χθες πάλι οργίασε. Ναι. Πάλι triple double. Τους κερδίζει όλους μόνος του. Ο άνθρωπος το έχει κάνει. Σαν να είναι η μύγα μες στο γάλα. Πού είναι? Ναι. Σε κάθε επέκταση. Έτσι, ναι, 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 το δούμε. Υπάρχει σύνολο λευκό. Τα βάλε όλα πάλι. Καλύτερα... λέει ότι είναι ο τρίτος καλύτερος παίκτης στον κόσμο αυτή τη στιγμή. 32 πόντους, ναι, έτσι, στα 48 λεπτά σύνολο, κύριε, να ξέρετε το αγώνα. Δεν παίζει και 48 λεπτά, παίζει 37 λεπτά, ναι, ακριβώς, έτσι. Πήρε 18 rebound, έδωσε 10 assist, 3 τάπες, 5 κλεψίματα. Στην ουσία παίζει μόνος του, παίρνει και τους άλλους που και που να του δίνουν την μπάλα. Να αλλάζουν, ναι, μαζί του την μπάλα. Ωραία. Τα φιλιά μας τον Αντετοκούνμπο. Έτσι, Αλέκο, θες να στείλεις κανένα λογαριασμό, κάτι είναι ένα υπόλοιπο που έχεις μαζί του, να στο κλείσει όταν ήταν ευτυχώς, θυμάμαι τον έχεις δανείσει κάτι χρήματα. Αληθεύει αυτό? Χαρίστηκαν αυτά. Διαγράφηκαν. Σβήνονται στο, ναι, χιόνι. Σβήνονται. Μπράβο, λόγω των καλών εμφανίσεών του. Ναι. Να αλλάξουμε θέμα, θα βγαίνουμε από το ένα θέμα στο άλλο. Έτσι, βασιλική, ναι, είναι η εκπομπή. Ναι. Έτσι, ό,τι θέλει κανένα βασιλιά. Ξυπνάει, ναι, το πρωί, ναι, και ό,τι όρεξη έχει. Ναι. Μια κουβέντα εδώ, μια κουβέντα εκεί. Τι έκανε μία νύφη στην Αυστραλία. Τι έκανε. Εδώ να δεις. Άλλο μοντέλο. Mm. Μετά από εκεί τη Γαλλίδα που παντρεύτηκε μόνη της, δεν πρέπει να την ξεχνάμε. Θεά. Εδώ σε εκπομπή η Γαλλίδα, έτσι. Την είδα το, μετά τα μεσάνυχτα. Αυτό, με την... ναι, στην Ελεωρόνα Μελέτη. Ναι, εκπληκτική. Ο, μπράβο της. Και μπορεί να κάνει και δεύτερο γάμο, γιατί δεν είναι ευχαριστημένη, ναι, από τον πρώτο. Που, ναι, δεν ήρθε ποτέ, ναι, ο γάμος, έτσι είπαμε. Μπορεί να κάνει και παιδί μόνη της, είπε. Πολύ δυνατή είναι αυτή. Ναι, ναι, μπορεί, κάνουν... ναι. Αυτή θέλουμε να την έχουμε πάρει. Πού όμως? Με τον Αλέκο να μεταφράζει στα γαλλικά. Μιλάει αγγλικά η κοπέλα. Και, ναι, εμείς έχουμε τον Αλέκο που τα μιλάει όλα. Ναι, όντως, εμείς έχουμε, εντάξει, το κλειδί του πασπαρτού. Πώς είναι το πασπαρτού? Το κλειδί
που ανοίγει τα πάντα. Ναι, τι θα τη έλεγε τώρα άμα την έβλεπε στα γαλλικά. Ένα γαλλικό, ένα γαλλικό έχει. Ένα, δεν έχει κάτι. Τι άκαμα το τάφο σιωπή. Τη γαλλίδα που θέλει να παντρευτεί μόνη τη. Ναι, παντρεύτηκε ήδη μόνη τη. Παντρεύτηκε, όχι θέλει να παντρευτεί, άστο. Παντρεύτηκε. Ο χωμόνο είναι αόριστο. Ναι, πάμε. Κλείνουμε τη γαλλίδα. Α, τη γαλλίδα. Κλείσε τη γαλλίδα. Κλείνουμε τη γαλλίδα. Και θα πάμε την ύφη από την Αυστραλία. Άκου τι έκανε αυτή. Παντρευόταν, ας υποθέσουμε, μετά από 5 μήνες. Mm. Έτσι. Κάνει τις ετοιμασίες του γάμου, τα σχετικά, ποιον θα καλέσουμε, ποιες αυτά τα ηλίθια. Τα συχαμένα. Ναι, ναι. Δεν θέλω να την καλέσουμε, αλλά κάλεσε έτσι για να μα πει. Ναι, γιατί θα πει ο τάδε. Ναι. Ναι. Ναι, δεν μα νοιάζει ο κόσμος, αλλά όλα για τον κόσμο γίνονται. Mm. Και να κλείσω το θέμα, κύριε, σταματήστε τα γλέντια γάμου, πεταμένα λεφτά. Έτσι. Και σε όσους γάμους πηγαίνετε, σε κανένα δεν τον ενδιαφέρουν οι φριτέζες και τα κουταλάκια και τα του καφέ, τα ποτηράκια. Μετρητά στους νεόνυμφους. Ναι. Κοιτάξτε το στα μάτια τους. Μπορεί να μην σας το λένε για διάφορους λόγους. Τα λεφτά, κύριε, αυτά κινούν τα νήματα. Κλείνουμε λοιπόν το κομμάτι αυτό και πάμε στην Ήφη. Η Ήφη είχε δύο αδελφές. Ναι. Και τι της έκανε, επί 4 μήνες της έδινε ένα παχυντικό το πρωί, ένα τσάι, το οποίο ήταν παχυντικό. Για να γίνουν λέσια, λέσια λεσιού, ναι. Γνωστή έκφραση πλέον, ναι. Που είναι θεσμός. Θεσμός. Έτσι, για να είναι αυτοί ομορφότεροι στο γάμο. Ναι. Οπότε αυτές δεν μπορούσαν να μπουν στα φορέματά τους. Ναι. Πάχινα, γίνανε ναι. Ζώα. Ναι. Φορτηγά. Ναι, ναι, ναι. Υπεροκεάνια. Ναι. Και φορέσανε, τις έδωσαν να φορέσει και φόρεμα υποχρεωτικά παρανύμφου, τι, κίτρινο. Πω, πω. Ισοπεδωτικό. Σαν τη μάγια τη μέλισσα. Ναι. Κατάλαβες. Και αυτή έτσι ψιλοξεχώρησε. Ναι. Τώρα φυσικά υπάρχουν φήμες ότι τη δηλητηρίασαν οι αδελφές οι δύο. Την Ήφη δεν ξέρουμε. Υπάρχει πραγματικό μίσος πλέον. Εννοείται, ξεκάθαρο είναι το μίσος. Ναι, δηλαδή τώρα αυτές έχουν σαν στόχο ζωής, δεν έχουν άλλο στόχο από να καταστρέψουν τον αδελφή τους. Έτσι. Τι να σκεφτόταν αυτή εκείνη την ώρα. Τίποτα, είναι αυτό. Οι Ήφες θέλουν πάντα, και λογικό είναι αυτό σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, να ξεχωρίζουν. Είναι η μέρα τους. Έτσι. Αλλά επειδή οι γυναίκες έχουν και λίγο παραπάνω δόλο μέσα στο μυαλό τους, σου λέει πώς θα κάνουμε να τους εξαφανίσουμε τους υπόλοιπους, αν είναι δυνατόν να είμαστε μόνο εμείς, να μιλάνε μόνο για μας, έκανε αυτό στις αδελφούλες της. Έτσι. Ναι, δεν μιλάμε για άσχετους. Κλείνουμε λοιπόν αυτά τα γύρω-γύρω, γιατί ήθελα να το τονίσουμε αυτό, μου άρεσε όταν το διάβασα. Και θέλω να πάμε στον Αναστασιάδη, τον Άγγελο που ξαναμπαίνει στη ζωή μας. Έτσι, δεν ξέρω αν τα λέγατε και πιο μπροστά. Εγώ ήμουν σε κίνηση γιατί πήγα ήρθα φωτοβολίδα. Αν έχουμε πει εδώ και καιρό, θα είναι αυτό. Εντάξει, πολύ εύκολα. Αυτές οι ειδήσεις που τις περνάμε έτσι, σαν να είναι τίποτα. Κύριε Αλέκο, εσείς πώς βλέπετε την έλευση του Άγγελου του Αναστασιάδη στην Εθνική Ελλάδος, πιστεύετε θα είναι παροδική, δίμηνη ή θα έχει διάρκεια στην παρουσία του στον πάγκο της? Πιστεύω ότι όποιον προπονητή και να πάρουμε δεν υπάρχει υλικό. Το υλικό είναι πολύ λίγο. Σε μερικά χρόνια μπορεί να εμφανιστούν ορισμένοι νέοι παίχτες, αλλά με αυτούς που έχουμε αυτή τη στιγμή παραπάνω. Να σκεφτείς ότι και ο Σκίμπε που τώρα θέλουν να τον διώξουν δεν πήγε άσχημα. Όχι, θέλω να τον διώξουν, τον διώξανε. Τον διώξανε. Ας το θέλουν. Και ο Σκίμπε δεν πήγε άσχημα. Πήρε μια ομάδα που ήταν εντελώς διαλυμένη, έπαιξε ένα μπαράζ με την Κροατία και σε έναν όμιλο με το Βέλγιο που η μία πήγε στον τελικό και η άλλη βγήκε τρίτη, νομίζω. Τρίτη και βγήκε έξω από τα μπαράζ. Δεν είναι άσχημη η προσφορά του Σκίμπε. Απλώς το κλίμα είναι τέτοιο που δεν μπορεί να κάνει κάποιος περισσότερα πράγματα. Μάλιστα. Εσείς κύριε Στάβα μας, έχουμε δίπλα μας. Εγώ διασκεδάζω, φίλε, το σειράζω, κυνηγάω την Εθνική Ελλάδος. Μάλιστα. Είναι η καλύτερη επιλογή για να πετύχω το στόχο μου. Μάλιστα. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Μιλούσα με ένα πολύ γνώστη του ποδοσφαίρου και τον ρωτούσα για διάφορους προέδρους. Και μου λέει, το ποδόσφαιρο είναι χώρος για να αποτυγχάνουν οι επιτυχημένοι. Πολύ ατάκα, μου άρεσε αυτή η ατάκα που μου είπε. Οι επιτυχημένοι ναι. Επαγγελματικά στη ζωή τους. Συμφωνείς αυτή την άποψη, Στάβο μου, συμπλέεις? Δηλαδή, δες, ή επιτυχημένοι... να περιβάλλουν, φίλε, που όντως αν είσαι επιτυχημένος σε άλλο χώρο, μπορεί εύκολα να στραμπατσαριστείς γιατί είναι άλλοι κανόνες. Εννοείται αυτό, υπάρχει μια βάση. Υπάρχει μια βάση, αλλά το θέμα είναι ότι αν μπεις κάπου και είσαι επιτυχημένος, θα πρέπει να έχεις διαβάσει ποιο είναι το έργο. Αν δεν έχεις διαβάσει ποιο είναι το έργο, θα σε φάνε. Πού να γλιτώσεις, να σκέψεις τα πρόσωπα, τα ξέρεις. Μάλιστα, λοιπόν. Αλλάζουμε πάλι θέμα, είπαμε σήμερα από το ένα θέμα στο άλλο, κύριε. Όποιος προλαβαίνει. Είπαμε είναι η εποχή της ταχύτητας. Θέλουμε να είμαστε πιο γρήγοροι και από τον ήχο. Λοιπόν, τα χαιρετίσματά μας στην κορυφαία ανακύκλωση της Ελλάδας, η οποία βρίσκεται στη Σύνδο. Ναι. Ανακυκλώστε, κύριοι. Νίκος και Κώστας σας περιμένουν. Έχουν ανοίξει τις αγκαλιά τους, ξέρετε και τι γίνεται. Η κορυφαία ανακύκλωση. Εγώ πρέπει να την βάλουμε στη ζωή μας. Κάνω ανακύκλωση. Ναι. Αλλά του Δήμου αυτά, χαρτιά και τέτοια. Σε κάνεις τα κολέ. Έτσι λέγονται αυτά. Κολέ. Και υπάρχει επαγγελματική ανακύκλωση. Ναι. 110 άτομα είναι έτοιμα και προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Μαζεύουν σκουπίδια, μαζεύουν σακούλες. Ναι, εγώ μπορώ να τα στέλνω εκεί. Ναι, όλοι μπορούν να τα κάνουν. Όλοι, βέβαια.
Υπάρχει χαρτί, δούνε και λαβίν. Ναι. Όλα στη ζωή είναι δούνε και λαβίν. Στάβος έχω πει, στο Δήμο. Πλέον μετά τα 40 σου δεν θα αναπνέεις δωρεάν. Ας δεν αναπνέεις κιόλας. Ναι, σήμερα είμαστε λίγο δύσκολα. Να αναφερθούμε στην Goldbet με τις ασύγκριτες αποδόσεις. Στο διαγωνισμό που τρέχει, φυσικά. Μπράβο. Λοιπόν, ένας τυχερός σήμερα θα βρεθεί στην Τούμπα με το μαγικό αυτό εισιτήριο που μας προσφέρει λοιπόν η Goldbet.com. Στέλνετε το μήνυμά σας FM και NO, τη λέξη VD, το ονοματεπώνυμό σας, αποστολή στο 54526. Στο τέλος της εκπομπής θα γίνει κλήρωση και ο ένας ο τυχερός θα βρεθεί λοιπόν σήμερα στην Τούμπα. Να πούμε λίγο τα χαιρετίσματα που στέλνουν έτσι στο Facebook, γιατί πολλοί κόσμοι στέλνουν χαιρετίσματα. Αυτό, πολύ ωραία, ο Κωνσταντίνος στέλνει χαιρετίσματα από Στουτκάρδη, μας ενημερώνει. Τι γίνεται, όλη η Ελλάδα, όλος ο κόσμος. Επίσης, ο James, χαιρετίσματα. Ο James είναι, εγώ έργο, my name is Jam. Hello, James. James. Λέει Βασιλιά και στο ασπρόμαυρο λέει Stoke. Σε ακούμε live ενώ παριστάνουμε λίγο. Σα πούμε από στόχο. Αλλά στο στόχο, εντάξει. Μα, ναι, μα εκεί μεγαλώσαμε, παιδιά. Δεν είναι για τα λέμε αυτά. Ναι. Του στόχου. Λοιπόν, να πούμε λίγο στοιχηματικά κάτι. Χθες ένας παίκτης της Goldbet έκανε έναν θρίαμβο. Πρέπει να αποθεωθεί. Έτσι, με 100 ευρώ κέρδισε 9.000 ευρώ. Έτσι, γιατί πρέπει να τα λέμε και αυτά. Ο άνθρωπος είχε την πρόγνωση. Δηλαδή μπροστά του ο Χρειά και ο Μάντης ο Τηρεσίας, ο παλιός, ο Κάλχας. Ο Χρειά, ο Χάρι Πότερ και όποιον άλλον Μάντι έχετε στο μυαλό σας. Εμένα δεν μου έρχεται άλλος έτσι γρήγορα. Έτσι να σε έρχεται κάπου. Η Ματζίκα Ντεσπέλ. Από τα. Τη θυμάστε Ματζίκα. Με τη σκούπα. Διάβαζε ή Αλέκο τέτοια καρτούν. Όχι. Τι να σε πω, όχι. Λογοτεχνία από μικρός. Ναι, ένα παιδί μετράει τα άστρα. Με ένα Λουντέμι και τέτοια ήσουνα. Εκεί. Ε? Λοιπόν. Εκεί. Άκου λοιπόν τι έπαιξε ο άνθρωπος, Αλέκο. Λοιπόν. Έπαιξε την Dortmund Άσο. Την οποία τη δώσαμε και εμείς, κύριε Στάβο. Συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Dortmund Ατλέτικο. Θρίαμβο τη Dortmund. Και την εξηγήσαμε ποιοι ήταν οι λόγοι. Έπαιξε ο άνθρωπος τη Λοκομοτίβ Μόσχας με την Πόρτο διπλό. Το βρήκε και αυτό για περιπάτου. Ναι. 0-2, 1-2, 1-3. Με χαμένο πέρα τη Λοκομοτίβ στην αρχή όμως, δεν τα λέμε όλα. Έτσι, τα λες όλα αυτά. Βέβαια, ναι. Εννοείται. Αλλά λέμε πώς με την τύχη. Χρειάζεται, είπαμε η τύχη. Συν Αθηνά και Χίνα και Κίνα και Χίρα Κίνη. Δεν θα το λέμε συνεχώς. Ναι. Λοιπόν, βρήκε τη Γαλατά Σαράι με τις Σάλκες στο Χ. Όταν μπήκε ένα γκολ από τη Σάλκη και το οποίο ακυρώθηκε δικαίως. Αναρωτιέμαι. Δικαίως. Ναι. Ωραία. Άργησε, αλλά ναι. Βρήκε οπότε και το Χ. Και βρήκε και το Κόπα Λιμπερταδόρες. Έπαιζε η Μπόκα Τζούνιος με την Παλμέιρας. Χ ημίχρονο άσο τελικό. Και το 2-26 του απλού άσου το μετέτρεψε σε 4-75. Και οπότε ο κύριος αυτός ο φίλος μου, έτσι, καλλιτεχνικός μάνατζερ τεράστιος, μεγάλης τραγουδίστριας, ίσως της κορυφαίας της Ελλάδος, όχι ίσως, σίγουρα της κορυφαίας, τα 100 του ευρώ. Έτσι, με τα οποία μπορούσε με αίμα να κάνει τραπέζι σε τρεις φίλους ή σε δύο φίλες, τα έκανε 9.000. Πού έγιναν όλα αυτά? Στην Goldbet. Ήδη φυσικά πληρώθηκε, ήδη τα λεφτά κοιμούνται στη δεξιά του τσέπη, έτσι, και έχει μια καλύτερη ψυχολογία. Άμεσες πληρωμές, να τα λέμε κατευθείαν, αυτά. Κατευθείαν. 24 ώρες το 24ωρο, ασφαλές όλες τα οι συναλλαγές. Τα 9 ήδη ταξίδεψαν στην τσεπούλα του. Ναι. Έγιναν οι μεταφορές. Μετακινήσεις πληθυσμών. Μπράβο, ρε φίλε. Ναι. Πώς ήταν στην Ήμβρο και στην Τένεδο, τις μετακινήσεις, ξέρεις. Mm-hmm. Ήταν που αλλάξαμε τότε, μετά τη συνθήκη των Σευρών. Τα λέμε και τα ιστορικά μας εδώ. Ναι, ναι, βέβαια. Συνθήκη Σευρών, μετά διαδέχτηκε η συνθήκη της Λοζάνης. Εξελίξεις, ραγδαίες. Δεν τα πήγαμε άσχημα χθες. Εγώ θα πω το άλλο. Εδώ πάμε, και λοιπόν. Ένας φίλος ευχαρίστησε χθες, λέει, για τον Άσο της Ντόρτμουντ και το Όπερ 3,5 λέει της Νάπολη. Καθώς λέει ταξίδευε, λέει, προς Κέρκυρα, βοήθειά σας, λέει, άρχοντες, βασιλιάδες και αυλικοί. Εγώ θα σου πω, εγώ είπα να πάρουμε ένα σπίτι χθες. Ναι. Αυτό έκανα χθες. Ναι, αυτό ήταν το στοίχημά μου. Ωραία. Γκολ-γκολ την Μπριζ στο 40. Για περιπάτη. Χάρηκα πολύ. Για περιπάτη. Γκολ-γκολ Λοκομοτίβ με την Πόρτο στο 35. Χάρηκα πολύ. Ωραία. Άσο ή Dortmund. Ποσοστά. Goal-goal, ναι, goal-goal και over 3,5 τότε να... με ακυρωμένο goal καθαρό. Ναι, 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 συμφωνώ. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Και έχουμε. Έχω δώσει το υπεραισιόδοξο over 5,5 στο Παρί Νάπολη, όπου στο πρώτο λεπτό, στο πρώτο ρε φίλε, δεν έχει γράψει ένα λεπτό, περνάει ο Εμπαμπέ το Κουλιμπαλί, σαν να μην υπάρχει. Να μην το βλέπει, ναι. Ναι. Τη πάει στο στάζ τον Καβάνι. Και ο Καβάνι πάει να τη μπρώξει την μπάλα στο άδειο τέρμα, μπλέκεται πάνω του Νεϊμάρ. Και μα τι ήθελε εκεί, ρε αγόρι μου, πήγε το βάλει αυτός. Ναι, αυτά τα ωραία. Ναι. Και να γίνει 1-0 στο 1, τελειώνει μετά το παραμυθάκι και πάει over 8,5 το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ωραία, όχι over 5,5. Με 6,5 φράγκα απόδοση. Δεν μας κάνει το χατήρι Γαλατά το μοναδικό παιχνίδι που διάβασα λάθος. Εντάξει, ναι. Το διάβασα, μπορούσε να γίνει.
Ωραία, αλλά πιο πολλέ πιθανότητε και η Σάλκη. Το Χ ήταν το πιο δίκαιο από όλα, τέλος πάντων. Πριν πάμε στα σημερινά τα μάτς, έτσι για να αναφέρουμε λίγο ακόμα το κλίμα, αφού είμαστε 2 με 3, είμαστε light εδώ πέρα, τα λέμε όλα. Βρήκα τους πιο γελίους ληστές ανά τον κόσμο. Ναι. Αυτοί πλέον ζουν στο Βέλγιο και συγκεκριμένα στην πόλη του Σαβλεουά. Πήγαν να κάνουν μια ληστεία, χωρίς κουκούλα, χωρίς τίποτα, μεσημέρι. Ναι. Έτσι μπήκαν μέσα και τι τους είπε ο ιδιοκτήτης. Τι. Περάστε αργότερα που θα έχω μαζέψει περισσότερα χρήματα. Δεν είναι αστείο, ναι. Είναι κανονικό. Λένε αυτή τι ώρα να περάσουμε, κατά τις 8.30 σας βολεύει. Ναι, λέει εντάξει, θα έρθουμε 8.30. Ήταν μία το μεσημέρι. Ναι. Πάνε στις 8.30 φυσικά. Ναι. Μιλάμε για η ντροπή και έσχος των κλεφτών. Δηλαδή, ναι. Αν αύριο κρεμάσουν όλους τους κλέφτες σε όλο τον κόσμο, αυτοί θα πάνε άδικα. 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 Ναι. Πήγαν στις 8.30 και φυσικά ο άνθρωπος είχε καλέσει την αστυνομία και έγινε γνωστή σύλληψη. Ναι. Έτσι, δηλαδή γίνεται το πράγμα. Ληστεία με ραντεβού. Στο Βέλγιο. Ληστεία με ραντεβού. Ναι. Ελάτε πιο μετά να μαζέψω λεφτά, είπε ο άνθρωπος. Και αυτοί πήγαν. Δεν είναι αποκύημα της φαντασίας μου. Είναι πραγματικότητα. Δεν φήμιζονται οι Βέλγοι για το IQ τους, να ξέρεις. Μόνο που ο Αλέκος ήταν εκεί 10 χρόνια και σπούδαζε και συνέχεια. Ο καημένος ο παπάς του έστελνε λεφτά, έστελνε λεφτά, έστελνε λεφτά. 46 χρόνια φοιτητής ήταν. Χαζί ερωτήσεις για το Βέλγιο. Α, αυτά είναι ερωτήσεις. Να σου πω, είναι όντως χαζί. Έχουν ένα. Κάτι ξεχωριστό. Δηλαδή είναι μισή Φλαμάνοι, μισή Βέλγοι και εκεί συγκρούν. Φλαμάνοι ή Φλαμανδοί. Φλαμάνοι εμείς. Του λέμε Φλαμανδοί. Όταν εσείς τους λέτε, εσείς που ζήσατε εκεί που μεγαλώσατε, που ξέρετε. Ο άνθρωπος από τον Άγιο Νικόλαο μιλάει για το Βέλγιο. Συγκρούονται τα κεφάλια του. Αρχιδική σημασία. Συγκρούν τα κεφάλια του. Τίποτα, τόσο χαζί. Τόσο. Ναι. Να πάμε λίγο στα σημερινά τα μάτς γιατί έχει πάρα πολλά και ο Παπαλίνκ. Πρώτα να μιλήσουμε για ΠΑΟΚ. Για ΠΑΟΚ να μιλήσουμε. Ορίστε κύριε Αλέκο, έχει το λόγο. Για ΠΑΟΚ. Το μάτς θα είναι δύσκολο. Δεν ξέρω, το βλέπω πολύ δύσκολο. Γιατί. Ναι, και πολύ δύσκολο. Δεν βλέπω ο ΠΑΟΚ να έχει δώσει την ιδιαίτερη σημασία. Αλλά έχουμε και ορισμένες συλλήψεις, μη στραβώσει το μάτς, λίγο το φοβάμαι. Ποιες συλλήψεις που έχουμε μόνο. Βιερίνια ξεκουραστεί, Βιερίνια. Καλύτερα. Ο Μάτος έρχεται και αυτός είχε κάτι προβληματάκια. Κανένα δεν είχε, στο μυαλό είχε τα προβλήματα. Καλά είναι και αυτός. Δεν παίζει ο Κατσερίδης, καλά είμαστε. Ναι. Αυτός τι έγινε, τι θέλει ο Κατσερίδης. Τι γίνεται με αυτόν. Ο άνθρωπος τι άδικο έχει ρε. Ότι λέει παίρνω 1,5 εκατομμύριο και κάθομαι και θέλω να παίζω, κάτσε αδερφέ, ξεκουράσου. Φίλε, όταν σου λέει ο άλλος ότι άμα είναι να παίζω τόσο λίγο θα φύγω, μαγκιά σου που το λες. Αντρικό. Αντρικό, αντρικό. Σου βγάζω το καπέλο. Ναι. Αλλά επειδή δεν θα παίξει τόσο το Δεκέμβρη και το Γενάρη. Ναι. Πού θα πάει, λες και πώς ναι, θα πάει. Ναι, θα ισχύσει αυτό. Θα πας να πεις ότι αδερφέ, εντάξει, άστο το 1,5 χαρτί. Θέλω να πάω κάπου να παίζω. Βλέπεις να φεύγει. Εκεί άμα το κάνει αυτό θα τον αποθεώσω, φίλε. Θα πω ότι είναι ο πιο αρσενικός παίκτης που πέρασε ποτέ από τον πάγκο. Κανείς δεν φεύγει. Κανείς δεν φεύγει ακριβώς αυτό. Πού θα βρει τέτοιο συμβόλαιο, μπορεί να βρει τέτοιο συμβόλαιο. Ούτε μία στο δισεκατομμύριο. Λοιπόν, εγώ για την άποψή μου για το σημερινό το μάτς, το ΠΑΟΚ Βίντι, είναι εντελώς διαφορετική από τη δική σου Αλέκο. Εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ σήμερα θα φανεί αντάξει των προσδοκιών, θα κάνει άλλη μία νίκη, όπως φαίνεται και συνεχώς. Και θα είναι εύκολη η επικράτησή μας. Δύσκολη είναι η ομάδα αυτή, να ξέρεις. Σέβομαι την άποψή σας, κύριε, αλλά λέω και εγώ τη δική μου. Είναι καλός εμένα ο κεντρικός, ο πυλώνας σήμερα, ο άξονας του τσεχηματικής μου. Η κατάσταση είναι ο άσος του ΠΑΟΚ. Ναι, άσος και 1,41. Ναι. Λογικότατος άσος. Και επίσης έχει πάρα πολλά ματς σήμερα. Εγώ επειδή έκανα μία απαγωγή σε άτομο, μετά άμα θέλετε τα παίρνουμε ένα προς ένα, εγώ θα δώσω σήμερα τη Μίλαν Μπέτις. Εντάξει κύριε, ξέρω ότι έχω πρόβλημα, δεν γίνεται αυτό να το αποφύγω. Η ομάδα είναι κακή, αλλά τέτοια πίεση που δέχτηκαν από τους φιλάθλους. Θεωρώ ότι είναι μεγάλη ομάδα, έτσι, ό,τι και να είναι. Έτσι, ναι, είναι τεράστια ομάδα με τόσα Champions League, με. Έτσι, και είναι εκπληκτικό το ποσοστό, παιδιά. 1,91 Μίλαν Μπέτις. Εγώ θα τη δώσω. Μίλαν λοιπόν και άσος, ΠΑΟΚ και άσος. Ωραία. Και επίσης το διπλό της Arsenal, την οποία θεωρώ μια ομάδα η οποία παίζει εκπληκτικό ποδόσφαιρο αυτή την εποχή, ίσως το καλύτερο από όλες τις ομάδες στην Ευρώπη και παίζει μέσα στη Sporting Λισαβόνας με ποσοστό που αγγίζει το 2. 1,91. Η τριάδα μου εμένα είναι αυτή, ΠΑΟΚ, Arsenal και Μίλαν. Έτσι. Και από ημίχρονο και τα τρία μάτς, βάλτε παράδειγμα 50 ευρώ, 50 δραχμές αν είστε εκτός, έχουμε γυρίσει πίσω στη δραχμή και δεν το ξέρουμε, όπως νομίζει ο κύριος ο Γιάννος ο Παπαντονίου, ο οποίος, να ανοίξουμε μια γλυκιά παρένθεση, έκανε χθες το πρώτο του δείπνο, στις φυλακές και μεσημεριανό και βραδινό, στις φυλακές Κορυδαλού, μεσημέρι να ξέρετε είχαν φασολάδα, ενημερώθηκα από γνωστούς μέσα εκεί, και βράδυ πένες με τυρί. Πένες με τυρί στη φυλακή. Πένες με τυρί. Στις γυναικείες φυλακές πήγε η γυναίκα του. Έτσι, και φυσικά οι άνθρωποι
Πριν τη δίκη, κανένας δεν είναι κατηγορούμενος. Περιμένουμε να δούμε το τι θα γίνει. Είναι προφυλακιστής. Είμαστε μια ανάσα από το διάλειμμα. Βλέπω ο άνθρωπος ορίεται εκεί. Θα το κάνουμε το διαλυματάκι. Θα το κάνουμε το διαλυματάκι. Διάλειμμα λοιπόν. Απλά θα δούμε και τι παίξαμε σήμερα. Ρε, φίλε. Ναι, μετά το διάλειμμα δεν είναι. Ναι. Διάλειμμα λοιπόν, κύριε. Σοφάκι μας, για πάρε λίγο το λόγο και πες το τι γίνεται. Λοιπόν, να στείλουμε χαιρετισμού στο φίλο μας που μας ακούει από New Jersey, Αμερική, και λέει δεν είναι βασιλιάς, είναι πλανητάρχης, αφού τον ακούμε από όλο τον κόσμο. Καλημέρα. Καλημέρα λοιπόν στο φίλο μας. Βέβαια, καλημέρα. Επειδή γενικά μας ρωτάτε πώς γράφεται η σελίδα και ότι δυσκολευτήκατε λίγο να τη βρείτε, να αναφέρουμε ότι η σελίδα γράφεται. Λοιπόν, στα ελληνικά θα γράψετε ο βασιλιάς, ελληνικά όλα αυτά. By Libero FM 107,4 στα αγγλικά. Έχουμε τηθεί να βγει το FM από το Facebook, αλλά δεν έχουμε λάβει ακόμα απάντηση από το Facebook. Να πούμε επίσης ότι σήμερα έχουμε Europa, έχουμε Ευρωλίγκα στο μπάσκετ. Έντονη στοιχηματική μέρα. Η Goldbet φυσικά δίνει και σήμερα μηδενική γκανιότα στα παιχνίδι του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ. Και το μαγικό εισιτήριο σε έναν τυχερό που θα βρεθεί σήμερα στην Τούμπα. Οπότε λοιπόν στέλνετε το μήνυμά σας FM και ενώ τη λέξη βίντι, το ονοματεπώνυμό σας, αποστολή στο 54526, στο τέλος εκπομπής θα γίνει κλήρωση και ένας τυχερός λοιπόν θα βρεθεί σήμερα στην Τούμπα. Okay. Πολλά μηνύματα, ευχαριστούμε όλο τον κόσμο, προσπαθούμε γενικά να απαντάμε σε όλους, να ξέρετε. Αυτό θα γίνει. Αυτό θα είναι ανέφικτο, αυτό θέλουμε. Είναι ανέφικτο. Ναι, θα προσπαθήσουμε να ακούνε. Στο Στέλιο να πούμε επίσης πολλά χαιρετίσματα που μας ακούει. Εμάς μας ενδιαφέρει ο κόσμος. Αποθεώνεται ο βασιλιάς. Να είναι καλά όλοι και να περνάμε όμορφα αυτή τη μία ώρα. Νιώθουμε λοιπόν από την ανία και τη βρωμία της καθημερινότητας. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο για τα σημερινά τα μάτς, αλλά και Σταύρο μου και η Αλέκο. Θεωρώ ότι πρέπει να τα πάμε με φευγαλέα γιατί είναι πάρα πολλά τα μάτς. Έτσι, μια απλή αναφορά να κάνουμε. Ξέρεις τι παθαίνω εγώ με το Europa. Επειδή είναι πολλά. Πολλές φορές χάνω πιθανά σημεία. Βέβαια. Και δεν εδώ είναι... δεν θέλει επιδερμική άποψη για κάθε μάτς. Θέλει διάβασμα, το στοίχημα. Είναι πάρα πολύ σοβαρή η υπόθεση. Είναι έτσι ακριβώς όπως την αντιλαμβάνεται η Goldbet. Πάμε να κερδίσουμε χρήματα. Και όταν κερδίσουμε, είπαμε, είμαστε όλοι καλά. Στο κέρδος, να ξέρετε. Όλοι μια αγκαλιά. Χαχαχού, χαχαχά. Τι ωραία που τα είπες αυτά και τέτοια. Στην ήττα, την ήττα τη δουλεύεις μέσα μόνος σου. Πόνος ψυχής. Είναι πολύ διαφορετικό το συνέστημα. Πολύ διαφορετικό το συνέστημα. Έτσι. Χαοτικό. Και μακάρι να υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να ισορροπούν και να είναι ίδιοι στη νίκη και στην ήττα. Εγώ για παράδειγμα δεν μπορώ. Όταν κερδίζω φαίνομαι, είμαι άλλος άνθρωπος. Όταν χάνω πάλι φαίνεται από απόσταση από 200 μέτρα. Συμφωνείς και Αλέκο σε αυτό το κομμάτι? Συμφωνώ. Να δώσω κι εγώ μια. Να δώσεις κι εσύ, σαν τον Ισμύρ. Τετράδα. Να δώσεις. Μπορεί να παιχτεί. Βεβαίως. 2-2, τετράδα ολόκληρη κλπ. Για πες τι που έχεις καταλάβει. Όπως είπες από το διάβασμα, μερικές φορές από το διάβασμα μπορείς να βγάλεις ορισμένα σημεία που. Δεν φαίνονται από την πρώτη ματιά. Λοιπόν, όπως βλέπω εδώ, η Ζυρίχη και η Bayern Leverkusen σχεδόν πέρασαν. Έχουν από 6 βαθμούς και οι άλλοι δύο έχουν από 0. Με μία ισοπαλία είναι και οι δύο. Α, και είναι και πολύ μεγάλη ισοπαλία. Είναι ισοπαλία του 4. Τέσσερα ποσοστό το ζήτημα. Το Ζυρίχη και Leverkusen. Ναι. Και θεωρείς ότι έχουν περάσει ήδη οι ομάδες ενώ βρισκόμαστε τόσο νωρίς? Εγώ νομίζω ότι μέσα σε συνδυασμό αποτελεσμάτων κανένας ακόμα δεν τα έχει παρατήσει. Δεν είναι και όλοι έχουν κάψει. Οπότε λες Ζυρίχη και Leverkusen, ισοπαλία. Πολύ ωραία. Ναι. Το ΠΑΟΚ φυσικά άσος. Εύκολα ή δύσκολα θα κερδίσει. 4x1,41. Δεν βλέπω, είπε η Μίλαν πριν, δεν βλέπω. Ά, η Μίλαν να κερδίζει. Δεν βλέπω η Μίλαν να κερδίζει. Πολύ ωραία. Γιατί? Και εγώ δεν βλέπω να ζήσει αύριο αν δεν κερδίσει η Μίλαν. Για συνέχιση. Η Μίλαν πρόβλημα έχει την Κυριακή που θα παίξει με τη Σαμπτόρια. Αν δεν κερδίσει τη Σαμπτόρια, τον Γκατούζο δεν τον βλέπω. Ο Γκατούζο είναι πάρα πολύ κοντός για την τεράστια Μίλαν. Ναι. Και χωρίς να είμαι οπαδός της ομάδας αυτής. Εγώ είμαι Γιουβεντίνος. Βασικά είμαι οπαδός πάντα των ασπρόμαυρων ομάδων. Νιουκάστλ, Δοξαδράμας, ΠΑΟΚ. Και την Άρσεναλ θα την έπαιζε διπλό ή γκολ-γκολ. Ναι. Διπλό και γκολ-γκολ μπορεί να γίνει. Πώς δεν μπορεί να γίνει, σίγουρα. Ισπόρτη και Λισαβόνα. Ναι. Τετράδα είπες, τέσσερα είπες. Να βάλουμε. Αυτό είναι καινούργιο πάλι που λες. Δεν σας πω μια τετράδα και λες τρία. Ξέρεις τι με θύμισες. Με θύμισες τον Γιώργο τον Ανατολάκη, τον διεθνή ποδοσφαιριστή και βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ναι, κύριε βουλευτή. Με αυτή την απίστευτη εφράδια του λόγου, είχε πει κάποτε ο Γιώργος Ανατολάκης, ήθελα να πάνε να μιλήσουν στο Σοκράτη τον Κόκαλη και λέει να κάνουμε μία τριμελή επιτροπή από παίκτες, εγώ με τον τέτοιο, για να πάμε δύο άτομα. Ο Ανατολάκης έχει τριμελή όμως την επιτροπή. Ποιο είναι το τρίτο μέλος, Γιώργο, τον είπαμε, γιατί λέει να έχει τρίτο μέλος?
Αφού πει τριμελίδα, αδελφέ μου. Θυμάστε τις Τριανδρίες της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ε, ωραία πράγματα. Καλά, μην σας πάω Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Συνέχισε, Σταύρο μου, εσύ σήμερα τι βλέπεις. Μια... Δεν θέλω εξάδα, μπορείς σήμερα μια φορά να δώσεις τριάδα. Βεβαίως. Κάνε μου μια φορά το γούστο, αδελφάκι μου. Over 3,5 το Λειψία Celtic. Ναι. Απλά πράγματα. Σταθερά. Γράφονται αυτά. Δεν με έχει πουλήσει ποτέ. Ναι. Οπότε για να γινόμαστε πιο κατανοητοί, over 3,5 το Λειψία Celtic. Ναι. Μάλιστα, συνεχίστε. Διπλό την Arsenal. Την πιστεύει την Arsenal, εσύ μαζί μου. Ναι. Την ομάδα, τη φόρμα, την κάνει την ομάδα. Ναι, φίλε, τι να κάνουμε τώρα, θα παίξω Arsenal. Mm. Η οποία έβαλε τον γκολ που έβαλε προχθές, δεν έχει μπει ποτέ στα χρονικά του ποδοσφαίρου. Σ' άρεσε τόσο πολύ εκεί, τι ωραία παίχτη. Δεν μπορείς να φανταστείς. Το είδες. Απίστευτο μου, βέβαια το είδες, ναι. Φίλε. Και ο μαλλιάς ο πιτσιρικάς που έχουν ο Γάλλος. Ο πιτσιρίκος, ο 20 χρονών. Ναι, ούτε 20. Ο οποίος και πρώτη φορά παίζει σε επαγγελματική κατηγορία. Ναι, ναι, ναι. Αλφα εθνική γενικότερα. Αυτό θα γίνει το πιο ολοκληρωμένο χαφ σε μια διετία στην Ευρώπη, στον κόσμο. Έχει. Μιλάμε για απίστευτα στοιχεία. Τρέξιμο, καθαρό μυαλό. Άσο τρέξιμο, έχω βλέπει σκάθετα. Κάθετε πάσει, δημιουργική σκέψη. Ναι. Έτσι, φαντασία στο ποδόσφαιρο. Πάρα δεν πολύ υπάρχει καλό. Άστο. Και στα 20 του αυτά. Ωραία. Άλλη. Δεν μπορεί. Είμαστε κάτσε στο. Θα σου πω τι έχω βάλει εγώ τώρα. Over 3,5 τη Λειψία, την Arsenal διπλό, σε κανονικό. Και ο Πάοκ ένα 47, όχι ένα 41. Πάοκ δεν παίζω εγώ, εντάξει. Ναι, εσύ, ναι, εντάξει. Ναι. Τη Βιγιαρεάλ την αποφεύγω γιατί με πούλησε. Είναι η αλήθεια. Αυτά και... τα υποβρύχια, τα κίτρινα. Και θα βάλω δύο άντερ, το Γιάμπλονετς Αστάνα. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι θα πεθάνουν πέντε οπαδοί από Ανία. Το Γιάμπλονετς Αστάνα, ναι. Ναι, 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 ναι. Και στο Ρεν Δυναμό Κιέβου. Μάλιστα. Ωραία. Θα δουλέψουμε λίγο άντερ γιατί έχουμε καιρό να τα δουλέψουμε. Και είναι λάθος. Και το άντερ over για επαγγελματίες παίκτες ενδείκνυται. Για επαγγελματίες, για παίκτες που παίζουν μεγάλα αποχρηματικά ποσά και πηγαίνουν να πάρουν ένα πολύ καλό μεροκάματο. Εδώ, λοιπόν, ασφαλίζοντας πάμε... δηλαδή, είναι μια μαθηματική πράξη. Αύριο θα την αναλύσουμε και θα βάλουμε ένα πεντάλεπτο στοιχηματικής ανάλυσης από αύριο. Πώς σκέφτεται ένας παίκτης επαγγελματίας, με την έννοια επαγγελματίας και μιλάμε, να βάλετε στο μυαλό σας τον Ζαν-Πολ Μπελμοντό. Πώς ήταν στην ταινία. Δηλαδή, αυτή να είναι η δουλειά σας. Να ζείτε από αυτό. Να πληρώνετε τον έμφυα, να πληρώνετε τα κινητά, τα σταθερά ή να μην τα πληρώνετε. Γιατί υπάρχει και αυτό. Γιατί μόλις έρθει ο Όλεθρος, τι κάνετε και δεν μπορούμε να πληρώσουμε. Εδώ, λοιπόν, σηκώνουμε τα χέρια ψηλά. Το άντερ τι καλό έχει. Όταν βλέπεις ότι υπάρχουν σφιχτά, έχεις παίξει φαβορί τώρα, εντάξει. Και καταλήγεις στα δύο τα σφιχτά που είναι η ίδια ώρα. Εδώ αν. Όχι αυγά σφιχτά, ναι. Σφιχτά μάτς. Αν η Λειψία ανοίξει το σκόρ νωρίς και η Άρσεναλ προηγηθεί γρήγορα, όσο περνάει η ώρα το κασάουτ σου ανεβαίνει. Ναι. Όσο παραμένουν τα σφιχτά κλειστά. Ωραία. Και θα έχεις την ευκαιρία τσουπ να εκτελέσεις. Εδώ με το ταπεινό ποσό των 20 ευρώ με αυτά που έδωσε, πας για 300. Πάρα πολύ καλό νούμερο. Ναι, καταλαβες. Ναι. Και αν σου πάει ψυχή να βάλεις και Ολυμπιακό, πας για 400. Εγώ πάντως να σας πω κάτι. Δεν το ξέρω. Νομίζω, η άποψή μου, η ταπεινότατη, έτσι είναι, ότι το διπλό του Ολυμπιακού με ομάδα του Λουξεμβούργου στο 1,62, έτσι, είναι δώρο Θεού. Αν ήταν ο Οικονομόπουλος και ήταν τραγούδι, θα ήταν ένα δώρο για σένα. Φίλη μου η Σοφία, για τον Οικονομόπουλο που λέμε. Φυσικά, αγαπάμε Νίκο. Αγαπάμε, αγαπάμε, αγαπάμε Νίκο, αγαπάμε πολύ. Θα εκστράτευε στην Αθήνα έτσι, άνετα. Αποκλειστικά και μόνο από τον Νίκο και άνετα, γυρίσεις, άνετα, ε? Άνετα. Έτσι, για ένα μπουκάλι και επιστροφή πίσω. Έτσι, ωραία περίπτωση. Ναι, άνετα. Δεσμεύομαι άνετα. Ότι θα σε πάω Αθήνα με τις φίλες σου. Σταύρο, ομάδα αυτοκτονίας θα κάνουμε και θα πάμε στον Νίκο. Μέσα, σύμφωνοι. Έτσι. Ο Νίκος είσαι. Δεσμεύω. Οικονομόπουλος. Και το χαριτωμένο πιάζει με την τζαπάτζη όταν ξανθός. Τώρα δεν είναι ξανθός, έχει μεγαλώσει τώρα. Τέλειος είναι. Ποιος είναι. Αυτός είναι πάρα πολύ καλός. Αυτός που ήταν ξανθός κάποτε. Ήταν ξανθός. Ναι, και έμοιαζε με τη Δώρα. Αυτό το λες εσύ τώρα που έμοιαζε με τη Δώρα. Σκέψου τον. Όχι, όχι, δεν έμοιαζε με τη Δώρα. Ρώτα τη Δώρα. Που την κοροϊδεύαμε. Κάναμε χαβά. Τι λέγατε. Όχι, αλλά εντάξει. Νίκο, πέτα τη μάσκα. Είχε χαβαλέ. Είχε χαβαλέ. Από τον Ολυμπιακό φτάσαμε στη Δώρα. Λοιπόν, το 1,62 το διπλό του Ολυμπιακού στην ομάδα του Λουξεμβούργου θεωρώ εγώ ότι είναι δώρο Θεού. Αυτό είναι για μονό. Μονό. Δεν τον έχω εμπιστοσύνη, είναι βλάκης. Εντάξει, εσύ μην τον έχεις. Ωραία. Έχει πάρα πολλά ματς σήμερα. Για μόνο. Παίζει η ναι, εγώ θα το βάλω το μόνο το Ολυμπιακό. Είπα την τριάδα προηγουμένως. Αλλά να κάνουμε και μία αναφορά λίγο και στο μπάσκετ, σε παρακαλώ, Σοφία. Είπε ότι έχουμε Γιουρολίγκα σήμερα. Έχω, έπαιξε. Έχω παίξει. Πάρα έχω πολύ καλά παιχνίδια. Έχω παίξει. Θα σου δώσω την τετράδα μου. Να δώσουμε και νικήτρα και από Γιουρολίγκα. Περιμένουμε. Να δώσουμε νικήτρα από Γιουρολίγκα όλα αυτά τα μάτσα. Όχι, δεν το κάνω. Όχι, εγώ δεν το παίρνω πάνω μου. Εγώ θεωρώ ότι είμαι πληρωμένο. Γιατί να ξέρετε ο κόσμο στο Facebook γράφουν πολύ ότι
ποντάρουμε τα σημεία που υπάρχουν κοινά, λέει, ανάμεσα στο Βασιλιά και στο καλό, Σταύρο. Αυτό είναι καλό. Για να πάμε σε σίγουρα για κέρδος. Μας ευχαρίστησαν κιόλας κάποιοι φίλοι χτες για τα λεφτά που βγάλανε. Ωραία. Παίζει η ΕΦΕΣ, Φενέρ, Μπαχτσέ. Η ΕΦΕΣ ξεφτυλίστηκε από τις Αλκύριες την προηγούμενη εβδομάδα. Σωστό. Η Φενέρ είναι ο Μπράντοβιτς, φίλε. Δεν μπορεί να μου τη δίνει πάνω από ένα 50. Και την έχει. Εκεί. ΕΦΕΣ, Φενέρ. Φενέρ. Ναι. Διπλό από. Στα ίσα. Ωραία. Ευθεία. Και μισό πόντο, αυτό είναι ο κύριος Σταύρος στα ίσια. Δεν έχει αβάντζο τίποτα. Τίποτα. Κέρδισε μισό πόντο η Φενέρ, πληρώθηκε. Ναι. Παίζει Μπάγερ Μονάχου, Μπασκόνια. Η Μπασκόνια μετά το κρανίο από τον Ολυμπιακό πρέπει να κάνει την υπέρβαση. Δεν την παίρνει να χάσει από την Μπάγερ. Ναι. Ωραία. Νομίζω ότι την μπλόκαρε καλά ο Ολυμπιακός και ότι είναι πολύ καλύτερη ομάδα από αυτό που είδαμε. Οπότε Μπασκόνια. Πάμε Μπασκόνια, δεύτερο. Ωραία. Τρίτο, λάθος θεωρώ εγώ, είναι ένα αβάντζο που κυκλοφορεί 9 πόντους στο Ολυμπιακός Μακάμπι υπέρ της Μακάμπι. Ναι. Να χάσει δηλαδή με 8 η Μακάμπι. Παίζουν είναι λάθος. Ναι. Ολυμπιακός Μακάμπι, για να κερδίσετε, πρέπει να κερδίσει ο Ολυμπιακός, παίζοντας Ολυμπιακό πάνω από 8,5 πόντους, έτσι. Ναι, εγώ παίζω Μακάμπι. Εσύ παίζεις Μακάμπι, αυτό. Ναι, Μακάμπι είναι 8. Δηλαδή 8 όσους πόντους έχει η Μακάμπι, για να το κάνουμε να το καταλάβει και ο πιο αδαής, όσους πόντους έχει βάλει η Μακάμπι, έχει λήξει παράδειγμα 85-75, προσθέτουμε και 9 πόντους. 8,5 δεν το αβάντζω. Ναι. Έτσι είναι χαμένοι. Ναι. Ωραία. Ωραία. Και ο Σβέντ, η παιχτάρα της Χίμκι, ο οποίος είναι σε Ελληνία. Τι μένα μου στο μυαλό, ο Σβέντ Γκουάβαν Έριξον. Όχι, όχι, φίλε. Είναι αυτή τη στιγμή ο πιο φορμαρισμένος παίκτης στην Ευρώπη. Κάνει παπάδες. Ωραία, ναι. Παίζει το Μιλάνο που είναι, έχει μαλώσει με την άμυνα παραδοσιακά. Αρμάνι Μιλάνο. Η Αρμάνι Μιλάνο, ναι. Παίζει με τη Χίμκι. Ωραία. Και μου δίνει over τον Σβέντ 24,5 στο 1,90. Αν βάζει Χίμκι 100 πόντους, 50 είναι Σβέντ. Ναι. Εντάξει. Ο τύπος τα βάζει από το σπίτι του. Οπότε... Δεν μπορείς να φανταστείς γιατί παίχτη μιλάμε. Εδώ θα σε ακολουθήσω, φίλε, να ξέρεις. Ναι. Ωραία. Εδώ θα σε ακολουθήσω. Ναι. Έχω αυτή την τετράδα η οποία δίνει 8,5 φορές τα λεφτά σου. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάω πολύ. Ευρωλίγκα. Ευρωλίγκα, κύριε. Αυτή είναι η ιστορία. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός δεν θα κερδίσει εύκολα τη Μακάμπη. Έτσι πιστεύω εγώ. Ο Ολυμπιακός όμως πρέπει να κάνουμε, να πούμε το εξής. Εκπληκτικός. Είναι πολύ καλύτερος από πέρσι, συμφωνούμε σε αυτό. Ναι. Έτσι, η μαύρη του είναι καταπληκτική. Δεν έχει κάνει δύο παιχνίδια σε Χίμκι και Μπασκόνια υποδειγματικά. Μαγικά, υποδειγματικά αυτή, ναι, είναι η λέξη. Αυτή είναι. Συμφωνώ. Αλλά η Μακάμπι είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Ναι. Και η Μακάμπι δεν ενδιαφέρεται για τον χώρο πρωτάθλημα. Δουλεύει μόνο για την Κυρολίγκα. Κατάλαβες. Ναι. Αυτό. Οι Εβραίοι φίλοι μας. Οι Εβραίοι φίλοι μας, κανονικά. Στην οποία ο Μακάμπι αγωνίστηκε και ο Σκορτσιάνιδης. Το Σβέντ παρακολούθησε το να τι κάνει. Θα κλάψεις. Δεν μπορείς να φανταστείς. Θα κάτσω το δω μόνο για σένα. Ναι, ναι, αυτό δεν μπορείς να φανταστείς. Αν Σταύρο βάλει τίποτα 6-7 πόντους. Όχι, ξεφτιλίζομαι στον αέρα. Ένα σου λέω. Ναι, αλλά άμα βάλει 35. Θα σε αποθεώσω. Θα αποθεωθείς. Ναι, μέχρι θανάτου. Ναι, αυτό. Εχθρός του καλού, το καλύτερο. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άκου να δεις. Αν κάνει δεκάλεπτο κάτω από 6 πόντους, θα ξεφτιλιστώ εγώ. Θα βγω δεκάλεπτο, όχι συνολικά. Έτσι κατάλαβα. Εντάξει. Ναι, αν τώρα το σύγχαμα προπονητής, γιατί έχω φάει και τέτοια μόντα. Την δει ότι δεν βολεύει σε ένα σχήμα, η μανούλα του θα ακούσει ό,τι ακούγεται. Εντάξει, ό,τι έχει ανακαλυφθεί για μάνα, θα ακούσει, γιατί το έχω πάθει και αυτό. Λοιπόν. Δεν το έχω πάθει. Να έχω παίξει over 18,5 παίκτη και επειδή του βγαίνει η άμυνα λίγο καλύτερα, στους 16 τον βγάζει και το ξεχνάει. Πώς γίνεται. Τρίτο δεκάλεπτο, μέσα. Τι μαχαιριές αλλεπάλλες είναι αυτές. Ένα παρακαλώ, βάλτε το παιδί μέσα και δεν το βάζεις. Να κοιτάς τώρα εσύ και να λες τώρα, δηλαδή τόσο πινελίκι δεν έχει πάει αυτός από τους οπαδούς ομάδας. Οπότε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, μην περιμένετε να χιονίσει για να δείτε άσπρη μέρα. Ορμήξτε μέσα στην Goldbet, παίξτε τα μονόευρα, τα 2 ευρώ, τα 5 ευρώ, τα 100 ευρώ ή ό,τι άλλο ήθελε προκύψει στις προτιμήσεις στις δικές μας ή διαζευτικό στις δικές σας. Με βάση το ένστικτό σας. Γιατί η Goldbet είναι πανέτοιμη να σας δεχτεί. Συμφωνούμε, Σοφία? Καθημερινά, 24 ώρες, 24 ώρες έχουμε πει. Και κάθε χρήση φυσικά μπορεί να μην στοιχηματίσει μόνο, έτσι. Έχουμε καζίνο, έχουμε live καζίνο, έχουμε DVD, έχουμε πάρα πολλά αθλήματα. Καθόμουν και βλέπα τα αθλήματα και ήταν πραγματικά πάρα πολλά τα αθλήματα. Ναι, δηλαδή ναι. Έχει sports, έχει κάτι γαλλικά αθλήματα που εγώ δεν τα ξέρω. Είναι σαν να πηγαίνει σε μια ταβέρνα που να έχει κρεατικά, να έχει ψαρικά, αυτό, να έχει για vegetarian, προς αυτά τα λαχανικά που τρώνε τα vegetarian ιστορίες, έτσι, από όλα. Επιπαντός επιστητού η Goldbet. Είναι υψηλού επίπεδου η εταιρεία.
Έτσι, προσφέρει υψηλές αποδόσεις έτσι σε μια πάρα πολύ ανταγωνιστική αγορά, όπως είναι η στοιχηματική αγορά. Ωραία. Επειδή έχουμε κοντά μας τον Αλέκο, και σήμερα δεν τον εκμεταλλευτήκαμε όσο τις άλλες φορές, είναι λίγο πιο περιορισμένος ο λόγος του, δεν μας είπε την άποψη ότι θα γυρίσουμε τρεις μέρες πίσω, τον απόϊχο του ντέρμπι, άσχετα που έχουν περάσει τέσσερις ημέρες, έτσι, για το Άρης ΠΑΟΚ, μια τοποθέτηση δική σου μικρή, έτσι, δίλεπτη. Ναι. Το προβλέψαμε ότι ο ΠΑΟΚ θα, εύκολα ή δύσκολα θα έπαιρνε την, την νίκη. Δεν φοβήθηκε καθόλου το μάτς, αν και ο Άρης προηγήθηκε πολύ νωρίς. Βέβαια, ο ΠΑΟΚ ήταν και τυχερός, αν έβαζε το πέναλτι ο Γιονές, δεν θα ξέραμε τι μπορούσε να γίνει, και αλλά αυτά συμβαίνει. Ο Πασχαλάκης. Και ικανός ο Πασχαλάκης, ναι. Είναι δεύτερη φορά που το κάνει αυτό. Με τη Σπαρτάκ ήταν η πρώτη. Έδειχνε ο ΠΑΟΚ ότι είναι ένα επίπεδο πιο πάνω. Έδειχνε πιο ομάδα, πιο σοβαρή ομάδα. Δηλαδή κατέβηκα, θα σας κερδίσω, ό,τι και να γίνει. Ναι. Αυτό. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Εγώ ήθελα να σε κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως, για δουλειά μας είναι αυτή. Ναι, και το Σταύρο. Ναι. Διάβασα τις δηλώσεις του Μελισανίδη. Λέει, δεν δίνω το Σιμόες πάνω από 450 χιλιάρικα. Συμφωνείτε σε αυτό? Ένας πρόεδρος να κάνει ένα budget και να είναι σταθερός πάνω σε αυτό, άσχετα αν τον φύγουν τα ονόματα όπως ο Βράνης, αυτή και αυτή και αυτή και αυτή, αλλά είναι σταθερός πάνω σε αυτά που πιστεύει. Ότι δεν θέλω να δώσω, θέλω να κρατήσω τα οικονομικά της ΑΕΚ εκεί που είναι, δεν θέλω να κάνω μεγάλα συμβόλαια. Κοίταξε, αυτή είναι η ιδιοποιώς διαφορά μεταξύ Μελισανίδη και Ιβάν. Και Ιβάν μιλάμε σαν νικό, σαν να είμαστε φίλοι. Ναι. Ωραία. Είσαστε. Είμαστε, εντάξει, ναι. Δεν είναι ανάγκη να το λέμε αυτό, δυνατά. Έτσι. Ο Μελισανίδης έχει μια πολιτική η οποία, καλός ή κακός, πολύ καλός για αυτόν, τον δικαιώνει απόλυτα. Έτσι, ήρθε από την Τρίτη Εθνική, αυτά λέγαμε και χθες κάποια στιγμή, επιδερμικά, δεν έβαλε λεπτό του ευρώ, έπαιξε τελικό κυπέλου, πήρε κύπελο, έχασε κύπελο και δεν θα πω ποτέ ότι πήρε πρωτάθλημα. Έφτασε κοντά στο πρωτάθλημα και έκλεψε έναν τίτλο. Αλλά καλός ή κακός, ο ιστορικός του μέλλοντος θα λέει πρωταθλήτρια ομάδα 2016-17. 16-17 ήταν. 17-18. 17-18. Ναι, όχι, λέμε τα ευχαριστώ που μα έδωσε την αβάντα. 17-18 λοιπόν, ΑΕΚ. Έτσι δεν θα λέει. Έτσι λέει, αλλά. Θα λέει. Ο ιστορικό αν είναι από εδώ θα φάει χαστούκια. Ναι, αν το πει. Ο άνθρωπο δεν κράτησε. Είπαμε και τον Πρίγκοβιτ. Ναι, κατευθείαν. Άστο. Ο Πρίγκοβιτ είπαμε βία στη βία. Μα έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει να τελειώνουν αυτέ τι φασιστικέ νοοτροπίε. Σε εισαγωγικά φασιστικέ ή χωρί εισαγωγικά. Πρέπει να υπάρχουν μέσα στη ζωή. Δεν υπάρχουν ίσω, νομίζω και μπορεί. Θα υπάρχουν ναι, όχι. Όπου γιατί σαν φτάσαμε στο κομμάτι που είπε. Είναι ο Πρίγιοβιτς ικανός? Ναι. Τελειώσαμε. Έτσι. Άμα πω, άκου να. Τριπλό. Ήρθε στα ίσια σου. Ναι. Και δεν κατάλαβες καλά τι είπα και αλλιώς το είπα. Ναι. Γιατί παρεμηνεύεις τα λόγια ναι, μου. Ναι. Δεν ήταν έτσι ακριβώς. Mm. Αυτό και πώς ήταν. Σταυρό. Σε σένα ερώτηση τώρα. Θα έπαιρνες Σιμόες και Μπρούνο Γκάμα? Και για ποιο λόγο? Μπρούνο Γκάμα όχι. Αν έπαιρνα κάποιο από τον Άρη, θα ήταν ο Γκαρσία. Αυτό το μα έβαλε τον κόλπο. Ο Ματέο Γκαρσία. Πολύ ωραίο. Και γενικά, άμα είναι πολύ καλό το παιδί. Επειδή είναι μικρό σε ηλικία, είναι 22 χρονών. Έτσι. Ανήκει στην Las Palmas που μπορούμε να το πάρουμε αύριο. Ναι. Να πούμε τη Las Palmas. Ένα... Και όλη τη Las Palmas να την πάρουμε. Αυτό ακριβώ. Ναι, ναι. Την πάμε και την ξαναδώσουμε πίσω. Ναι. Έγραψε και ο Γιώργο ο Σαββίδη κάτι στο Instagram. Έγραψε ο Γιώργο Σαββίδη κάτι στο Instagram. Πρώτη φορά. Δεν είχε ξαναδεί. Πρώτη φορά. Άντε, ρε φίλε. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Πρέπει να το πούμε. Είπε το Ματέο Γκαρσία. Το Ματέο Γκαρσία, ναι. Χαρά, έλα σε εμά. Κάπω έτσι. Αυτό είναι εύκολο. Είναι γνωστό τη πάση λίγο να τρέξουμε στο κοντινό το παρελθόν. Ναι. Ποιον θέλαμε και δεν πήραμε. Όχι, θα κάνω ρητορική ερώτηση. Βιτόλο θέλαμε, Βιτόλο πήραμε. Ναι. Βλάνταν, ξέρετε ότι 9 στου 10 αν πάτε τι μυστικέ ερωτήσει ή στην Τούμπα, κάτω Τούμπα ή άνω Τούμπα, στα κάμπλερ, δεξιά, αριστερά, στο ή έτσι. Ο Ήβιτς έπαιξε στον Άρη. Ξέρετε ότι 9 στου 10 δεν το θυμούνται. Δεν το θυμούνται. Α σου πω σκηνικό. Αφού έχουμε πάρει όλου αυτού από τον Άρη, πετυχαίνω παίκτη του Άρη που διαπραγματεύεται. Είμαι εγώ με δύο κομμενάκια, μια γνωστή DJ. Κομμενάκια με. Δύο κοπέλες. Δύο κοπέλες. Ναι, δύο κοπέλες, μια γνωστή DJ και μια άλλη PR δυνατή. Και φεύγω από το μαγαζί που είμαι και πάω στο Olympion. Όπου τραγουδάει ο Δημητράκης ο Τεκτόπουλος. Olympion κάτω, κατεβαίνει. Κάτω. Κάτω αριστερά. Yeah. Μαγαζάρα. Με βλέπει. Μαγαζί ο Ρώσιμο, σταθμό, κόμβο, κόμβο, κατεχάκι. Με βλέπει μια παρέα και επειδή έχουν προηγηθεί αυτά, νομίζω ότι επειδή έχω με τον παίκτη του Άρη, δεν τον φόρτωσα, του λέω μαζί μου. Ναι, ένα που βάλε. Όπω θα έκανα με οποιονδήποτε αγώνα μου, δεν έχω πρόβλημα. Μα εμεί είπαμε, είμαστε αντίπαλοι για τα 95 αγωνιστικά λεπτά με τι καθυστερήσει. Τι, αυτό. Ακριβώ. Την άλλη μέρα λοιπόν, διώχνουν τον έναν παίκτη του Άρη που ήταν μαζί. Τον διώχνουν. Τελούν το συμβόλαιο. Ναι, καλό βράδυ. Και τον δεύτερο
από 280 το χρόνο, επειδή φοβήθηκαν επειδή τον είδαν μαζί μου, του δώσανε 4,20. Εδώ έχει ένα νόμο συμφέρον. Έχω νόμο συμφέρον. Έχει ένα νόμο συμφέρον. Με, κάνε... με βλέπει τα playoff μετά και τι μου κάνει. Μου κάνει αυτό. Ευχαριστώ. Τι καλά, τι το κάνω, ευχαριστώ. Μη μα λε, ευχαριστώ, αδελφέ. Βγάλε 100.000. Και ναι, ναι. Όχι, εδώ είναι ένα λογικό νούμερο. Τι έχει το 500 πήρε. Ναι. Το 20% δικαιούμαι. Πω, πω, αισθάνομαι, γι' αυτό σε λέω. Στη ζωή θα του βάζει όλου να υπογράφουν. Τι να υπογράψουν, να υπογράψουν. Να ξέρω εγώ γιατί του χαζίδε. Πώ θα κάνω αυτό το πράγμα. Κι όμω. Πού να το φανταστώ. Κι όμω γίνεται. Πέρασα σήμερα από τα γραφεία τη Γκολμπέτ το πρωί, ναι. Γιατί αντέλαξα απόψεις. Ναι. Ήταν η γνωστή δικηγόρος εκεί. Η γνωστή δικηγόρος. Η, γνωστή δικη... η δική μου ανακάλυψη και αυτή. Δικό σου σκάουτινγκ, αλλά ναι. Δικό μου δημιούργημα στη συνέχεια. Ναι, μου άλλο το έδωσες. Ποιος το είδε από το χωριό πρώτος. Εσύ. Εγώ, έτσι πράγμα. Αλλά στη συνέχεια, ποιος το πήρε και το πήγε στα ύψη. Φίλε, εγώ είμαι ο σκάουτερ. Ναι, σωστό, εσύ έφτασε εκεί. Εγώ, η δουλειά μου τελείωσε. Σε εκπληκτική κατάσταση και ναι. Σήμερα, εμφανισιακά. Καλά, δεν το συζητάμε. Αίμα δηλαδή, κυλάει στους δρόμους. Αίμα κυλάει στους δρόμους. Είναι το βλέμμα, ρε, το βλέμμα κάνει διαφορά. Αντικείμενο πόθο. Αυτή κάνει το βλέμμα με το βλέμμα τη διαφορά. Σε ταξιδεύει, σε κοιτάει και σε τρώει. Σε τρώει για πλάκα. Το που σε τρώει, έτσι. Ξεκίνησα μια καινούργια δίαιτα, να ξέρεις. Λέω ότι κάνω δίαιτα και δεν κάνω. Είναι με το στόμα, λέγεται στοματική δίαιτα. Να ξέρεις. Τι κάνεις, κάνω λέω. Εγώ και δεν κάνω τίποτα. Τίποτα, απολύτως. Γιατί και η τελευταία είχαμε παταγώδης αποτυχία, ναι. Έτσι, από 129 το καντράν έγραψε 131, ναι. Και δεν θα τρελαθώ εγώ, έτσι, έχω κάνει ναι, την αυτοκριτική μου, αυτός είμαι κύριε, φάτε με, ναι. Όσοι με αντέχουν και όσοι, αυτό είναι. Τα φιλιά μου στην κόρη μου, το εκπληκτικό αυτό δημιούργημά μου, το ότι καλύτερο έχω κάνει στη ζωή μου είναι αυτό, να ξέρεις. Πού είναι? Είναι εντός Θεσσαλονίκης, σπουδάζουμε στο Απιθήτα. Φιλοσοφία, ψυχολογία και παιδαγωγική και αυτά. Θα γίνουμε φιλόλογοι. Θες να σε στείλω μια φορά για χρόνο. Να κάνεις ένα τέτοιο, μια διάλεξη. Εγώ. Ναι. Όχι, δεν θέλω τη διάλεξη να κάνω. Μια χαρά είμαστε εδώ. Εδώ λέμε βασιλικές απόψεις. Ναι. Έτσι. Η σάτυρα έχει μπει στη ζωή μας. Εγώ ήθελα να έχουμε φίλο τον Αριστοφάνη. Άκου, θα σου πω τι έκανε. Κάνε, όχι, πριν με διακανεστέ, θέλω να μου πει τρία άτομα διαχρονικά, ναι. Αν έχει τη δυνατότητα, με ποιου ήθελε να βγει και να πα να κάτσει ένα τραπέζι και να ανταλλάξετε απόψεις. Σε όλη την ιστορία. Σε όλη την ιστορία. Σε όλη την ιστορία. Δηλαδή, παράδειγμα, θέλεις τον Μεγάλο Αλέξανδρο, τον Κούδα. Ναι. Τι θέλεις. Με Κούδα έχω πιει, εντάξει. Ναι, λέμε, παιδί μου, κατάλαβες πώς το εννοώ. Ο Μεγάλος Αλέξανδρος, σίγουρα είναι. Μεγάλο Αλέξανδρο ήθελες. Ναι, εννοείται. Ναι. Τρεις θέλω. Θέλω να είναι άντρες και οι τρεις. Άντρες, ναι. Σοκράτης, σίγουρα. Σοκράτης, Μεγάλος Αλέξανδρος, ο Σταύρος, ο Κόλκας και. Ναι. Και πάμε λίγο πιο μετά. Μπορεί να είναι και ξένος, έτσι. Ναι, εννοείται. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Όχι, ελλαδικό χώρο. Κρόιφ. Εσείς κύριε Αλέκο, κάντε μια τετράδα έτσι, συμποσίου. Ένα λουκούλιο γεύμα. Το με ποιους θα το απολάμβανες. Το Χριστό. Να δω αν ήταν ο Χριστός. Το Χριστό αυτό που κάνει το Χριστό. Α, με τα θαύματα που ακουμπάει και γεννιούνται. Ναι, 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 ναι. Τον Αριστοτέλη. Επειδή είναι το χωριό του τώρα, κατάλαβες. Γιατί είναι από τη Χαλκιδική. Ναι. Γιατί ξέρεις τι συνέβαινε με τον Αριστοτέλη. Σίγουρα υπήρχε. Σίγουρα ήταν αυτό. Δεδομένο. Ναι, αλλά. Θα τον κυνηγούσαν όλοι στη Θήβα, πέθανε. Εκτός αυτού, πολλά πράγματα που γράφτηκαν στην αρχαιότητα, επειδή γράφτηκαν από ανώνυμους ή κάποιοι δεν τα κλέβαν οι άλλοι. Ναι, πολλά τα έδωσαν στον Αριστοτέλη, ό,τι τα έγραψε αυτός. Μα είναι αυτό αντίστοιχο είναι. Παράδειγμα, χαρακτηριστικό, ξέρεις κανείς, της Ευτυχίας Παπαγιανοπούλου, της μεγάλης χορηγού, μια γιαγιά, που πήγαιναν οι άλλοι και την κλέβαν τα τραγούδια για 50 και για 100 δραχμές τη δεκαετία του 40 και του 50 του 60, από ό,τι έζησε η γυναίκα. Έτσι και γίνανε απόλυτες επιτυχίες. Είναι διαχρονικά τραγούδια των 60 ετών και των 70. Είναι χαρακτηριστική περίπτωση. Οπότε Αριστοτέλης, Αλέκο Ζαμάνη στο τραπέζι, το λουκούλιο γεύμα, 2. Θα βάζα και τον Χριστόφορο Κολόμβο μόνο και μόνο να δω. Και Χριστό, όταν... και Χριστόφορο Κολόμβο. Ναι. Όταν ανακάλυψε την Αμερική. Πότε την ανακάλυψε. Όχι, δεν τη φλασέφαγε, τι είναι αυτό. 1492. Μπράβο, Αλέκο. Μπράβο. Πες με άλλους δύο εξερευνητές εκτός του Κολόμβου. Κορτέζ. Ναι, μπράβο. Και Βάσκο ντε Γάμα. Βάσκο ντε Γάμα. Είσαι συγκλονιστικός ο Αλέκος. Είμαι συγκλονιστικός. Εσύ με ποιους θα θέλεις. Όχι, δεν θα πω. Εγώ θα πω. Με τον Κόλκα και με τον Ζαμά. Εγώ όπως είμαστε, το παρέα θέλω να πάω. Σοφία θα ήθελα μέσα, έτσι εδώ light θα πηγαίναμε και ήταν όρια. Και να ερχόντουσαν αυτοί μαζί μας. Αυτοί να πέφτανε πάνω μας. Και πού είστε. Τι έγινε, φαντάζεσαι. Να πω και κάτι ακόμα. Τι μεγάλη σημασία έχει το όνομα σε έναν άνθρωπο. Το όνομα, το μικρό παιδί. Ναι. Αλέξανδρος. Ναι, το Αλέξανδρος. Γράφει, ωραίο, έτσι. Ωραίο. Αν και στις επόμενες γενιές,
Είναι λίγο θυμικό. Ναι. Τη λένε τη μία τούλα. Τούλα, δύσκολα είσαι. Δεν γίνεται να μην ξεφτυλίσει. Κλωτσιέ, γονατιέ. Τούλα. Ναι, η άλλη είναι μια ομάδα, λέγεται Arsenal Τούλα. Ναι, στην Ρωσία, έτσι. Ενώ ποδοσφαιριστή, να σε λένε Μάρκο Φαμπάστεν. Μπορεί να μην είναι καλό παίκτη ο Μάρκο Φαμπάστεν. Μπορεί να μην είναι καλό παίκτη. Θα πω κάτι μερικού το οποίο μπορεί να μην το ξέρετε. Ακούω όνομα όμω. Αγκουστίνο Ντιμπαρτολομέι. Στη Ρώμα αρχηγό. Είναι δυνατόν να μην είναι καλό ποδοσφαιριστή. Δεν είναι. Θα είναι παιχτούρα. Πες παίκτη που είχε μάπα όνομα και ήταν παιχτάρα. Μάπα όνομα και παιχτάρα. Τώρα το Ομπαμεγιάνγκ είναι επίθετο. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι επίθετο. Δεν είναι επίθετο. Ο Ομπαμε, πώς είναι. Ποιανού είσαι το Ομπαμεγιάνγκ. Θέλω να κάνουμε. να κάνουμε τι νος είσαι. Μία τριάδα, θα ξεκινήσω εγώ, μετά εσύ Σταύρο, μετά εσύ Αλέκο. Τρεις άσχημους θα πούμε, ποδοσφαιριστές. Έτσι, βασικά σκρίνεις ο Αλέκος. Άσχημους, Έλληνες ποδοσφαιριστές. Στη δεκαετία. Εύκολο είναι αυτό. Έλληνες ή που έπαιξαν στην Ελλάδα. Ή που έπαιξαν στην Ελλάδα. Δεν θα πεις Παόκτσι. Δεν θα πεις Παόκτσι. Δεν θα πω Παόκτσι. Θα αλλού να πάει το μυαλό. Εμένα πάντα μου έχετε πάει στους Μουστακίδες πρώτους. Εγώ έχω κορυφαίο όλων, παιδιά κύριε. Μιχάλης Γρίμπηλας. Ιωνικού. Κακιά στιγμή, φίλε. Αφού βγήκε στο μεευτήριο και είπε η μάνα του. Δεν είναι δικό μου πάρτι. Επιστροφές δέχεστε. Πάρτι το, ναι. Πάρτι και αλλάξαν εκεί τα ταμπελάκια γρήγορα, αλλά πάλι φαγώθηκε. Πάλι φαγώθηκε, όχι. Ναι. Δύσκολο. Κακιά στιγμή. Ναι, κακιά στιγμή. Ο Μιχαλάκης. Είναι αυτό που λένε μαλακία έγινε. ναι, αυτό. Μιχάλης Γρίμπηλας, πω πω ασχήμια. Και ο Ριμπερίρη, Καράμπαζο. Ποιο ο? Ο Ριμπερίρη, φίλε. Κακιά στιγμή. Αλλά και είναι από το τροχαίο αυτό. Περισσότερο, αλλά. Δεν ήταν και μοντέλο πριν. Δεν ήταν. Κακιά στιγμή. Άσχημος άλλος. Εμένα μου έρχεται ένας, αλλά δεν ξέρω το όνομά του. Λοιπόν, έπαιζε στον Ολυμπιακό, έχει πάρα πολλά χρόνια. Ήτανε κοντούλης και είχε μια πολύ όμορφη γυναίκα, ψηλό μοντέλο, ξανθιά. Καρεμπέρε. Ναι, αυτό. Χριστιαν Καρεμπέ. Ναι. Άσχημος ο Καρεμπέ. Ναι, εντάξει, όχι. Αυτός αντικείμενο είναι. Ξέρετε τι γίνεται, σφάζονται. Θυμάστε και αυτή η ψηλή κοπέλα είναι η Αντριάννα Σκλεναρίκοβα. το απόλυτο αντικείμενο πόθου του κόσμου. Όχι της Ελλάδος. Ωραία η κοπέλα. Όχι, ήταν άσχημη η Αντριάννα. Εντάξει, τα πόδια της ξέρω ήταν. Πού είναι ήταν ένα 30 τα πόδια της. Ένα 15. Εμένα αυτός δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει με αυτό. Δεν σε αρέσει αυτό. Όχι, όχι. Ξέρεις τι βάβολο είναι όντως. Να ανοίγουν και να λες ότι έχω μεγάλο κρεβάτι. Ναι, τίποτα, τραβάω κοντά στον τραβούλι. Να έχεις παραγγείλει κρεβάτι. Να ενημερώσουμε λίγο πριν το κλείσιμο της εκπομπής. Ότι η είδηση βόμβα. Ο Κίμων σταμάτησε. Τι σταμάτησε. Δεν είναι πλέον ταξιτζής. Για πόσο ταξιτζής, καιρό. Δεν είναι εκεί. Εκεί που πήγες. Δεν πήγαμε εκεί, μόνος μου πήγα από το δικό μου το αυτοκίνητο. Ήτανε, βέβαια, ήταν δίπλα. Λοιπόν, συνοδευτικός ήταν. Η τάξη των ταξιτζίδων θρυνεί από σήμερα μια τεράστια απώλεια. Ναι. Ο Κίμων δεν είναι πλέον μαζί τους. Τα παράτησε αγανακτισμένος από τα άπειρα 3,5 ευρώ που μάζευε και ευτυχώς σώθηκα εγώ. Τέρμα οι αποκοπές. Ναι. Οπότε κύριε, κάντε ένα κουμπαρά. Αποκοπές, ανακοπές. Ναι, αποκοπές, ανακοπές. Ναι. Και πώς το λέγανε εκείνο το μέρος που είναι κοντά στην Καλκιδική Σταυράκη. Πώς το λέγανε εκείνο το μέρος. Πώς το λέγανε εκείνο που έχει μόνο τα βέβαιες. Πώς το λέγανε. Βου. Εμάς ψάχνεις, Εμάς ψάχνεις μεσημεριάτικα. Έχουμε μία φίλη οικογενειακή που λέει δεν έλεγε το κάπα και έλεγε χου. Ναι. Εμείς δεν λέμε το ρο. Την έλεγε ο γέρος μου. Εσύ πώς τη λέγανε εκείνη τη ρετσίνα, ρε, με το. Με το πουλί απ' έξω, ρε, με το πουλί, ρε. Ποια είναι η χόχορα. Έτσι είναι, χόχορα, κόκορα. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, να πω ότι ευχές για σήμερα στον ΠΑΟΚ, έτσι θέλω να κλείσουμε. Να κάνουμε μια εύκολη και δίκαιη επικράτηση. Έτσι, και ας κάνουμε και άδικη επικράτηση να είναι πάντα. Ναι. Έτσι. Στηρίζουμε ΠΑΟΚ φυσικά άρρωστα, στηρίζω Γκολμπέτ και χαιρετώ. Γκολμπέτ είναι εδώ, Σόφη. Εδώ να πούμε χαιρετίσματα στο Βασίλη, στο Στέλιο, σε όλους όσους μας ακούνε. Αύριο πάλι εδώ, 3 η ώρα, Λίμπερο 107,4 και με Σταύρο να μας μεταφέρει φυσικά το κλίμα της Τούμπας σήμερα.